Πολλοί δημιουργοί έχουν την ανάγκη να δημιουργούν περιεχόμενο σε πολλαπλές πλατφόρμες. Στις περισσότερες περιπτώσεις, το ήδη υπάρχον περιεχόμενο του YouTube μπορεί να δημοσιευτεί ως περιεχόμενο σύντομης μορφής στο TikTok, στο Instagram Reels και στο YouTube Shorts. Αυτός ο οδηγός θα σας βοηθήσει να χρησιμοποιήσετε αποτελεσματικά τα YouTube βίντεό σας για να δημιουργήσετε περιεχόμενο σύντομης μορφής. Νούμερο 1. Χρησιμοποιήστε το YouTube Remix. Στην εφαρμογή YouTube μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε βίντεο ως βάση για τη δημιουργία Shorts με το κουμπί Remix. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον ήχο ενός βίντεο, να κόψετε ένα τμήμα ή να χρησιμοποιήσετε ένα εφέ πράσινης οθόνης για να χρησιμοποιήσετε το βίντεο ως φόντο. Αν πρόκειται για βίντεο που ανεβάσατε, έχετε την πρόσθετη επιλογή Edit into a Short. Αυτή η επιλογή είναι εύχρηστη, αλλά αρκετά περιορισμένη, αφού μπορείτε να επιλέξετε μόνο περιορισμένου διαστήματος βίντεο έως και 60 δευτερόλεπτα. Και οι επιλογές επεξεργασίας είναι αρκετά περιορισμένες σε σύγκριση με τη χρήση των κανονικών εργαλείων δημιουργίας TikTok, Reels και Shorts. Μπορείτε να επιλέξετε μια ενότητα ενός βίντεο και στη συνέχεια να προσθέσετε επιπλέον κλιπ, είτε εγγεγραμμένα εντός εφαρμογής, είτε από τον αποθηκευτικό χώρο του τηλεφώνου σας. Τα κύρια πλεονεκτήματα είναι η απλότητα και ότι το Short θα συνδεθεί με το αρχικό σας βίντεο. Στη συνέχεια μπορείτε επίσης να αποθηκεύσετε το Short στη συσκευή σας και να το ανεβάσετε στο TikTok. Νούμερο 2. Ρυθμίστε ξανά το βίντεό σας χρησιμοποιώντας λογισμικό επεξεργασίας. Αυτή η διαδικασία απευθύνεται κυρίως σε άτομα που έχουν ήδη κάνει οριζόντια βίντεο σε λογισμικό επεξεργασίας όπως το Premiere Pro και θέλουν να βελτιστοποιήσουν αυτό το περιεχόμενο μετατρέποντάς το σε ένα ή περισσότερα TikToks. Μπορείτε επίσης να επεξεργαστείτε το TikTok από την αρχή με το Adobe Premiere Rush. Στο λογισμικό επεξεργασίας δημιουργήστε μια νέα σειρά στο υπάρχον έργο βίντεο. Στο Premiere Pro απλώς κάντε δεξί κλικ στο φάκελο του έργου, κάντε κλικ στο New Item και στη συνέχεια κάντε κλικ στην επιλογή Sequence. Προσαρμόστε τις ρυθμίσεις ακολουθίας σε 1080x1920 ή 1080x1080 και στον ίδιο ρυθμό καρέ με το υπάρχον βίντεό σας. Με αυτόν τον τρόπο το βίντεό σας θα ταιριάζει με την κατακόρυφη προβολή των TikTok, Reels και Shorts. Για βίντεο 1080p σε ακολουθία 1080x1920 ρυθμίστε την κλίμακα του κλιπ στο 180% για μεγένθηση ώστε να ταιριάζει στο πλαίσιο. Στη συνέχεια προσαρμόστε οριζόντια στο κέντρο. Εάν η πηγή του βίντεο είναι 1920x1080, σκεφτείτε να δημιουργήσετε ένα TikTok σε 720x1280 ή 1080x1080 ώστε να έχετε μια πιο κοντινή αντίστοιχη ανάλυση. Στην περίπτωση μιας στατικής λήψης σε όλο το σύνολο των κλιπ σας, κάντε δεξί κλικ και αντιγράψτε το κλιπ που προσαρμόσατε. Στη συνέχεια επιλέξτε όλα τα κλιπ με το ίδιο πλαίσιο, κάντε δεξί κλικ και επιλέξτε επικόλληση χαρακτηριστικών. Στο αναδυόμενο μενού επιλέξτε κίνηση για να αντιγράψετε τις ρυθμίσεις θέσης και κλίμακας. Όλα τα κλιπ πρέπει να έχουν τις ίδιες ρυθμίσεις κλίμακας και θέσης με το προσαρμοσμένο. Εάν το βίντεό σας είναι πολύ μεγεθυμένο για να χωρέσει στο πλαίσιο με την παραπάνω μέθοδο, κάντε σμίκρινση για να ταιριάζει πλήρως και στη συνέχεια προσθέστε ένα φόντο. Μια διασκεδαστική, πιο κομψή μέθοδος για να συμπληρώσετε το πλαίσιο είναι να αντιγράψετε τα ίδια βίντεο κλιπ κάτω από τα κύρια και να προσθέσετε ένα εφέ θολώματος. Εάν είστε streamer και προτιμάτε να αποφύγετε το μεγαλύτερο μέρος της διαδικασίας επεξεργασίας, μπορείτε επίσης να δημιουργήσετε προδιαμορφωμένα TikToks στο OBS ενώ κάνετε stream. Νούμερο 3. Δημιουργήστε στιλιζαρισμένες λεζάντες χρησιμοποιώντας λογισμικό επεξεργασίας. Σε περιεχόμενο σύντομης μορφής όπως τα TikToks, πολλοί θεατές παρακολουθούν χωρίς ήχο ή με άλλον τρόπο που είναι πιο παθητικός από το περιεχόμενο μεγάλης μορφής. Η προσθήκη υπότιτλων σε τουλάχιστον ένα μέρος του βίντεο, αν όχι σε όλο,
μπορεί να βοηθήσει στην εξυπηρέτηση αυτών των σιωπηλών ή παθητικών θεατών, διευκολύνοντάς τους να κατανοήσουν το θέμα του βίντεο με μια ματιά. Αρχικά, χρησιμοποιήστε το speech to text για να κάνετε γρήγορα μια μεταγραφή της ακολουθίας TikTok. Διορθώστε αυτή τη μεταγραφή και στη συνέχεια χρησιμοποιήστε την για να δημιουργήσετε υπότιτλους. Σε περίπτωση που σας φαίνονται απλοί, μπορείτε να εφαρμόσετε μαζικές επεξεργασίες σε όλους για να τους κάνετε πιο κομψούς. Για να το κάνετε αυτό, επιλέξτε όλους τους υπότιτλους στο κουμπί υπότιτλων που δημιουργήθηκε πρόσφατα. Στο παράθυρο ρύθμισης κειμένου στη δεξιά πλευρά της οθόνης, μπορείτε να βρείτε προσαρμογές για τη γραμματοσυρά και τη θέση του κειμένου. Υπάρχουν επίσης ρυθμίσεις όπως το Drop Shadow για το βάθος και το Stroke για το περίγραμμα. Είναι κάπως περιορισμένο σε σύγκριση με τη μη αυτόματη σύνταξη και επεξεργασία υπότιτλων χρησιμοποιώντας το εργαλείο κειμένου, αλλά είναι ένας πολύ πιο γρήγορος τρόπος για να διαμορφώσετε τους υπότιτλούς σας σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Το συγκεκριμένο στυλ λεζάντας θα ποικίλει, αλλά συνιστούμε να μετακινήσετε το κείμενο πιο κοντά στο κέντρο της οθόνης μέσω μιας αρνητικής τιμής Y στη ρύθμιση στοίχηση και μετατροπή και να κάνετε τη γραμματοσυρά μεγαλύτερη. Νούμερο 4. Δημιουργήστε ένα TikTok thumbnail από το βίντεό σας. Το τελευταίο τεχνικό βήμα που πρέπει να εξετάσετε είναι να δημιουργήσετε ένα TikTok thumbnail στο χρονοδιάγραμμα επεξεργασίας σας. Μπορείτε να επιλέξετε οποιοδήποτε καρέ από το βίντεο να γίνει το thumbnail, αλλά κατά τη μεταφόρτωση το πρώτο καρέ είναι η προεπιλεγμένη μικρογραφία, επομένως είναι πιο αποτελεσματικό να κάνετε ένα καλό πρώτο καρέ. Λάβετε υπόψη ότι στο προφίλ ενός χρήστη του TikTok το thumbnail κόβει το επάνω και το κάτω μέρος του βίντεο σε όψη 3x4, επομένως ό,τι θέλετε να έχετε θα πρέπει να βρίσκεται στο μέσο. Στην περίπτωση ενός βίντεο 1080x1920, το συγκεκριμένο πλαίσιο thumbnail είναι 1080x1440. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι τα Instagram Reels έχουν αναλογία διαστάσεων 1:1 για thumbnail στο κύριο προφίλ σας και αναλογία διαστάσεων 9:16 στην καρτέλα Reels. Ενώ τα Shorts YouTube έχουν σχεδόν αναλογία διαστάσεων 9:16 με ελαφρά αποκοπή πάνω και κάτω. Σε κάθε περίπτωση το καδράρισμα ενός thumbnail ώστε να χωράει στη μέση του καρέ σας θα το βελτιστοποιήσει για τις περισσότερες εφαρμογές. Όσο για τη δημιουργία του thumbnail, προσθέστε κομψό κείμενο που συνοψίζει το θέμα του βίντεο και βεβαιωθείτε ότι τα γραφικά είναι εντυπωσιακά. Μια άλλη στρατηγική θα ήταν απλώς να δημιουργήσετε ένα εντυπωσιακό thumbnail σε λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών και να το ορίσετε ως το πρώτο σας καρέ βίντεο στο Premiere. Στο TikTok τα thumbnails δεν είναι το πιο κρίσιμο βήμα, καθώς οι περισσότεροι άνθρωποι ανακαλύπτουν περιεχόμενο μέσω της σελίδας For You. Τούτου λεχθέντος, αν κάποιος ελέγξει το προφίλ σας αφού σας ανακαλύψει, τα βίντεό σας θα πρέπει να είναι εύκολα αναγνωρίσιμα με σαφή thumbnail. Όσο κρίσιμες κι αν είναι αυτές οι τεχνικές συμβουλές, θυμηθείτε να δημιουργήσετε ελκυστικό περιεχόμενο. Όσο πιο ελκυστικό είναι το αρχικό βίντεο του YouTube όσον αφορά τη σύνθεση πλάνων, το B-roll και τον ήχο, τόσο πιο εύκολα θα είναι να το μετατρέψετε σε ένα επιτυχημένο TikTok.